Αρχή συν Θεό Αγίο της παρουσίας μας αυτής, η οποία γίνεται προς δόξαν Θεού, αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί μας. Με την ευλογία του Σαφασμιωτάτου Μητροπολίτου μας Εδέσης, Πέλης και Αλμοπίας, Κυρίου Ιωήλ, ξεκινάμε ένα αφιέρωμα στον Ευαγγελιστή Μάρκο, ως καθήκον μας να μεταδώσουμε τη χριστιανική πίστη στο σύγχρονο άνθρωπο. Ως γνωστόν, οι Ευαγγελιστές κατέχουν σημαντική θέση γύρω από τον χρόνο του Κυρίου μας. Λίγα γνωρίζουν οι πιστοί μας όμως για αυτούς και ακόμα λιγότερα για τον Μάρκο. Ο Ευαγγελιστής Μάρκος είναι ο Άγιος της Φιλοξενίας. Αναφέρουμε κάποια στοιχεία που αφορούν τη ζωή του για να κατανοήσουμε ποιος ήταν ο Απόστολος και ο Ευαγγελιστής Μάρκος. Ήταν γιος του Αριστόβουλου και της Μαρίας, γεννημένος στην Κύπρο, αλλά από μικρή ηλικία έμεινε ορφανός και τον μεγάλωσε η μητέρα του. Ήταν από εύπορη οικογένεια. Η μητέρα του παρέθετε το σπίτι της για τη λατρεία των χριστιανών. Στο σπίτι αυτό που αναφέρεται ως υπερό, συγκεντρωνόταν ο Κύριος μας με τους μαθητές του, όπου και εκεί έγινε ο μυστικός δείπνος κατά την παράδοση, και το υπερό είναι πάλι ο χώρος όπου έγινε και η εμφάνιση του Αναστάντος Κυρίου μας και κλεισμένων των θυρών, όπως η φυλάφιση του Αποστόλου Θωμά. Και επίσης η επιφύτηση του Αγίου Πνεύματος κατά την Πεντηκοστή. Εκεί συνέχισαν να λατρεύουν οι χριστιανοί το Θεό και όπως βλέπουμε και από τις πράξεις των Αποστόλων, χαρακτηριστικά το περιστατικό με την απελευθέρωση του Αποστόλου Πέτρου από τη φυλακή, όπου είχαν καταφύγει σε αυτό το σπίτι. Ο Απόστολος Μάρκος, στο Ευαγγέλιό του, καταγράφει μια αναφορά για κάποιο νέο που πήγε και παρακολούθησε τη σύλληψη του Ιησού στη Γεστημανή, ντυμένος απλά με ένα σεντόνι. Και οι μαθητές τον εγκατέλειψαν και έφυγαν όλοι. Και κάποιος νέος τον ακολούθησε γυμνός, τυλιγμένος με ένα συνδόνι, και τον έπιασαν οι νέοι που συμμετείχαν στο απόσπασμα. Εκείνος όμως άφηκε το συνδόνι στα χέρια των και καθώς ήταν νύχτα, έφυγε γυμνός ανάμεσα από αυτούς. Συμπεραίνουν οι Άγιοι Πατέρες και ερμηνευτές ότι αυτός ήταν ο Απόστολος Μάρκος, διότι με μια τέτοια λεπτομέρεια δεν θα την ανέφερε αν δεν τη ζούσε ο ίδιος. Σε αυτή τη φάση κατανοούμε ότι ο Μάρκος από την αγωνία του έτρεξε πρόχειρα, όπως ήταν προφανώς από το σπίτι του, για να δει τον Κύριο που τον συλλάμβαναν, και οι στρατιώτες τον άρπαξαν, όμως αυτός τους ξέφυγε, όπως γράφει ο ίδιος, γυμνός. Από τη μία βλέπουμε την αγωνία του για τον διδάσκαλο και από την άλλη το φόβο και τη δειλία που έφυγε τρέχοντας. Βέβαια, οι υπόλοιποι Απόστολοι είχαν ήδη φύγει. Αξίζει να αναφέρουμε εδώ ότι το όνομα του Ευαγγελιστή ήταν αρχικά Ιωάννης Μάρκος, το ιδεκό του όνομα ήταν Ιωάννης και το ρωμαϊκό Μάρκος, κατά τη συνήθεια της εποχής. Συνεργάστηκε και με τον Απόστολο Παύλο. Ο Απόστολος Παύλος, όπως μας πληροφορούν οι πράξεις των Αποστόλων, πήρε μαζί του τον Απόστολο Βαρνάβα και τον ανιψιό του, τον Μάρκο. Όπως τον αποκαλούνταν Ιωάννη Μάρκο, και ξεκίνησαν την περιοδεία. Όταν έφτασαν στα ψηλά βουνά της Παμφυλίας, ο Ιωάννης Μάρκος δίστασε και γύρισε πίσω στα Ιεροσόλυμα, δηλαδή εκεί που είναι σημερινή η Νότια Τουρκία. Ως αποτέλεσμα αυτού του γεγονότος, οι σχέσεις του Αποστόλου Παύλου με τον Μάρκο πάγωσαν. Στη συνέχεια, ο Απόστολος Μάρκος πήγε μαζί με το θείο του Βαρνάβα στην Κύπρο, όπου και κήρυξε εκεί το Ευαγγέλιο. Μετά όμως από λίγο καιρό, όπως βλέπουμε, ο Απόστολος Παύλος στη δεύτερη προς Τιμόθεον επιστολή του ζητάει τον Μάρκο, ο οποίος πλέον είχε οριμάσει καλύτερα πνευματικά, για συμπαραστάτη του και βοηθό. Μετά το θάνατο του θείου του Βαρνάβα στην Κύπρο συνέβη το εξής γεγονός. Ένας Ρωμαίος άρχοντας που παρακολουθούσε το κήρυγμα του Ευαγγελιστή, ονόματι Αυξήλιος, ζήτησε να τον κατηχήσει και βαπτίστηκε χριστιανός.
Μάλιστα χειροτονήθηκε από τον Άγιο Επίσκοπος στην περιοχή Σαλαμίνα της Κύπρου. Κατόπιν ο Ευαγγελιστής Μάρκος αναχώρησε για τη Ρώμη, όταν συνάντησε εκεί τον Απόστολο Παύλο και παρέμεινε αρκετό καιρό, το ανέφερε το θάνατο του Αποστόλου Βαρνάβα και τον παρηγόρησε στη φυλακή. Ο Παύλος, αφού τον ενημέρωσε ο Μάρκος για το θάνατο του θείου του και την κατάσταση που επικρατούσε στην Κύπρο, έστειλε εκεί 3 Αποστόλους και Αποστόλους όπως τον Επαφρά, τον Τυχικό και άλλους. Είναι σίγουρο ότι ο Απόστολος Μάρκος βρισκόταν ακόμα στη Ρώμη όταν πήγε και ο Απόστολος Πέτρος, με τον οποίο συναντήθηκε εκεί και όπως αναφέρει ο Πέτρος στην επιστολή του, ως πνευματικός του γιος. Εκεί συνέχισε να τον υπηρετεί και κατά την προτροπή του έγραψε το Ιερό Ευαγγέλιο, καταγράφοντας τις πληροφορίες από το πνευματικό του πατέρα, Απόστολο Πέτρο. Ο Μάρκος επίσης ήταν ερμηνευτής του Αποστόλου Πέτρου. Μετέφραζε τα κηρύγματά του από την αραμαϊκή γλώσσα στα ελληνικά και στα λατινικά, ως κάτοχος αξιόλογης παιδείας. Μετά το θάνατο του πνευματικού του πατέρα, του Αποστόλου Πέτρου, ο Μάρκος, αφού άφησε παρακαταθήκη στη Ρώμη το Ιερό του Ευαγγέλιο, αναχωρεί για την Αλεξάνδρεια, τη μεγάλη αυτή πολιτεία, όπου ήταν το κέντρο των επιστημών εκείνης της εποχής. Η μεγάλη αυτή πολιτεία που είχε χτίσει ο Μέγας Αλέξανδρος κοντά στο μεγάλο ποτάμι τον Νείλο, την πολιτεία με τη φημισμένη βιβλιοθήκη με 200.000 βιβλία, κέντρο επιστημών, γραμμάτων και πάθης προόδου, που παρόλα αυτά, ενώ εκεί είχαν τόσο σπουδαία πράγματα, οι κάτοικοι ήσαν δολολάτρες. Λάτρευαν ζώα, έκαναν σοφίες και διαφθορά. Εκεί πήγε να κηρύξει ο Απόστολος Μάρκος. Επίσης, κήρυξε στα μέρη της Πεντάπολης και της Κυρίνης στη Λιβύη. Το πρώτο θαύμα του ήταν το εξής. Ενώ έμπαινε στην πύλη της Αλεξάνδρειας, σκίστηκε το σανδάλι του. Συνάντησε τότε έναν τσαγκάρι και καθώς εκείνος δούλευε, τραυματίστηκε με τη φαλτσέτα στο αριστερό χέρι του και ψιθύρισε «Ένας είναι ο Θεός». Ο Μάρκος, βλέποντας ότι είχε την πεποίθησή του ότι ένας Θεός υπάρχει και δεν ήταν ειδωλολάτρης, είπε «Ένας είναι ο Θεός, σε καλό δρόμο με έφερε». Και αφού έπτυσε στο χώμα, έκανε πυλό με το πτήσμα του και το έβαλε στο χέρι στην πληγή του τσαγκάρι λέγοντας «Στο όνομα του Ιησού Χριστού, του Υιού του Θεού, που ζει στους αιώνες, να γίνεις καλά». Και αμέσως η πληγή του θεραπεύτηκε. Τότε ο τσαγκάρης κάλεσε τον Απόστολο να φάνε σπίτι μαζί. Ο δε μακάριος Μάρκος του είπε «Ήρθε ο Κύριος να σου δώσει τον άρτο της επουρανίου ζωής». Εκεί ο Άγιος κατήχησε τον τσαγκάρη στην πίστη του στον Ιησού Χριστό. Πίστεψε τότε ο τσαγκάρης στον Ιησού και βαπτίστηκε με το όνομα Ανανίας. Λίγο καιρό μετά, η φήμη του Ευαγγελιστή άρχισε να μεγαλώνει και να προκαλεί το μίσος των ειδωλολατρών αρχόντων. Ο Μάρκος, αφού το έμαθε, χειροτώνησε τον Ανανία, τον ταπεινό εκείνο τσαγκάρι σε επίσκοπο και 3 πρεσβυτέρους, τον Ηλαίο, τον Σαβίνο και τον Κέρδωνα. 7 διακόνους και άλλους 11 στην υπηρεσία της Εκκλησίας. Έφυγε για την Πεντάπολη πάλι, όπου κήρυξε για 2 χρόνια και εκεί βάπτισε και χειροτώνησε επισκόπους και κληρικούς. Επιστρέφοντας στην Αλεξάνδρεια, βρήκε τους χριστιανούς να έχουν πληθυνθεί και να λατρεύουν τον Θεό με πολύ θέρμη και χάρη και πολύ.
και αφού γονάτισε δόξαζε το Θεό με όλη την ψυχή. Πέρασε αρκετός καιρός και ο φθόνος και το μίσος των τελεωτρών πείθαινε. Ο δε Μάρκος έκανε πολλά θαύματα. Θεράπευε ασθενείς, χάριζε όραση στους τυφλούς και ακοή στους κοφούς. Έτσι άρχισαν να τον αποκαλούν μάγο και να τον αναζητούν για να τον σκοτώσουν. Ο Σιμεών Λογοθέτης που έζησε εκείνο το καιρό διηγείται το μαρτύριό του. Φτάσαμε να τελούμε τη μακαρία μας εορτή του Πάσχα κατά την Κυριακή 24 Απριλίου. Συνέπεσε να γίνεται τότε και η οργιαστική σεραπειακή εορτή. Εκμεταλλεύτηκαν την ευκαιρία εκείνη και στέλνοντας εγκαθέτους τον συνέλαβαν την ώρα που ανέπεμπε τις ευχές της Θείας Αναφοράς. Και αφού τον έπιασαν, του πέρασαν στο λαιμό χοντρό σκηνή και έτσι τον έσυραν κραυγάζοντας με διάφορες εξευθυλιστικές φωνές. Ο Άγιος Μάρκος, όσο τον έσαιρναν, έστεινε ευχαριστίες στο Σωτήρα Χριστό. Σε ευχαριστώ, Κύριε Ιησού, που αξιώθηκαν να τα πάθω αυτά για το όνομά Σου. Οι σάρκες του έπεφταν στη γη και οι πέτρες βάφονταν με το αίμα του. Βραδιάζοντας, τον έκλεισαν στη φυλακή και άρχισαν να σκέπτονται με ποιο τρόπο να τον θανατώσουν. Κατά τα μεσάνυχτα και ενώ οι θύρες ήταν κλεισμένες και οι φύλακες βρίσκονταν μπροστά από τις θύρες, ξαφνικά έγινε σεισμός μεγάλος και άγγελος Κυρίου που κατέβηκε από τον ουρανό τον ακούμπησε και του είπε: «Δούλε του Θεού Μάρκε, κορυφαίε μεταξύ των Αγίων της Αιγύπτου, το όνομά σου είναι πια γραμμένο στο βιβλίο της αιωνίου ζωής και προσμετράσε μαζί με τους Αγίους Αποστόλους. Ιδού το μνημόσυνό σου δεν θα σταματήσει στον αιώνα. Μπήκε στο χορό των άνω δυνάμεων, στους ουρανούς. Αρχάγγελοι θα υποδεχτούν το πνεύμα σου και τα λείψανά σου στη γη δεν θα χαθούν». Όταν είδε το όραμα, ο μακάριος Μάρκος σήκωσε τα χέρια του και είπε: «Σε ευχαριστώ, Κύριέ μου Ιησού Χριστέ, διότι δεν με εγκατέλειψες, αλλά με συναρρύθμισες μαζί με τους Αγίους σου. Σε παρακαλώ, Κύριε Ιησού Χριστέ, παράλαβε ειρηνικά την ψυχή μου και μη μου στερήσεις τη χάρη σου». Τα είπε αυτά, αφού όμως τα είπε, παρουσιάστηκε ο Κύριος Ιησούς με το σχήμα που είχε όταν ήταν στους μαθητές του και με τη μορφή που παρουσιαζόταν πριν από το πάθος και την ταφή και λέγει σε αυτόν: «Ειρήνη σε εσένα, Μάρκε, Ευαγγελιστά μου». Ο δε μακάριος Μάρκος απάντησε με τον ίδιο χαιρετισμό. Όταν ξημέρωσε η άλλη μέρα, ήρθε πάλι το πλήθος της πόλεως και αφού τον έβγαλαν από τη φυλακή, του πέρασαν ξανά το χοντρό σκοινί στο λαιμό του και τον έσυρναν φωνάζοντας κοροϊδευτικά: «Σέρνουμε το βούβαλο στα μέρη του βουκόλου». Ο Άγιος Μάρκος μάλλον ανέπεμπε ευχαριστίες προς τον Παντοκράτορα Κύριο Ιησού Χριστό με τα λόγια: «Κύριε, στα χέρια σου παραδίδω το πνεύμα μου». Και λέγοντας αυτά, παρέδωσε την ψυχή του. Τότε το πλήθος των εισαγών Ελλήνων, αφού άναψαν φωτιά, έριξαν το λείψανο του δικαίου. Όμως, κατευθείαν με διαταγή του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού έγινε θύελλα και σφοδρός άνεμος φύσηξε. Ο ουρανός γέμισε σύννεφα και έπεσε βροχή δυνατή και χαλάζι, μέχρι το βράδυ έβρεχε, με συνέπεια να προκληθούν πολλές καταστροφές. Από το φόβο τους, οι ειδωλολάτρες άφησαν το λείψανο του Αγίου και έφυγαν. Άλλοι κορόιδευαν τον Άγιο, λέγοντας ότι ο Σέραπης δημιούργησε αυτό το περιστατικό. Τότε προσήλθαν άνδρες ευλαβείς, μάζεψαν το λείψανο του δικαίου από τη στάχτη και το έφεραν εκεί που τέλουσαν τις προσευχές τους και τις ψαλμοδίες και το κοίδευσαν σύμφωνα με συνήθειες της πόλεως τους και μετά το απόθεσαν σε λαξευμένο τάφο προς Ανατολάς, όπου τελούσαν στη μνήμη του με προσευχές και νηστείες χαρούμενοι που είχαν το πρώτο κοιμήλιο στην Αλεξάνδρεια. Το ιερό λείψανο του Ευαγγελιστή Μάρκου το πήραν οι νετοί από την Αλεξάνδρεια και το μετέφεραν με τιμές στη Βενετία κατά τον 9ο αιώνα και έφτιαξαν εκεί έναν μεγάλο πρεπή ναό προς τιμή του.
Στο Ιερό Ευαγγέλιο του Μάρκου βρίσκουμε τη σημαντική πληροφορία για το μυστήριο του ευχελαίου. Στο 6ο κεφάλαιο, στίχοι 12-13, διαβάζουμε πως ενώ οι Απόστολοι κήρυταν, θεράπευαν αρρώστους, έβγαζαν δαιμόνια και άλυφαν με λάδι πολλούς αρρώστους και τους θεράπευαν. Δηλαδή, λοιπόν, το μυστήριο του ευχελαίου ξεκίνησε από τους ίδιους τους Αποστόλους. Εκτός λοιπόν από την επιστολή του Ιακώβου, βλέπουμε ότι καταγράφεται και στο Ευαγγέλιο του Μάρκου αυτή η πληροφορία. Ο Ευαγγελιστής Μάρκος συμβολίζεται με το λιοντάρι, το οποίο συμβολίζει τη δύναμη και τη βασιλεία του Θεού ως βασιλιάς του ζωικού βασιλείου που είναι το λιοντάρι. Ο Ευαγγελιστής ενδιαφέρεται να παρουσιάσει τη δύναμη της βασιλείας του Θεού, καθώς περισσότερο τα θαύματα του Κυρίου γράφει και λιγότερο από τα λόγια του Θείου Διδασκάλου. Είναι το μικρότερο σε μέγεθος από τα άλλα Ευαγγέλια και σε απλή καθημερινή ελληνική γλώσσα της εποχής. Δημόδης θα λέγαμε. Είναι ένα γράμμα, μια παρακαταθήκη που μας άφησε ο Ευαγγελιστής. Ας διαβάζουμε το Ευαγγελιό του και θα νιώσουμε τη χάρη του στην καρδιά μας. Αμήν. Συνοδοιπόρος εγένου τους σκεύους της εκλογής και συναυτοδήλθες όλην Μακεδονίαν εν Ρώμη δε φοιτήσας του Πέτρου ειδείς ερμηνεύσαν αδέδειξε